Ωραία. Λοιπόν, καταρχήν, καλημέρα, καλησπέρα σας. Έτσι λέω εγώ όταν είναι μεσημέρι και δεν ξέρω τι να πω. Λοιπόν, για να δούμε. Από εδώ. Ποιο είναι αυτό το κοριτσάκι? Μπράβο, το βρήκες. Αυτό το κοριτσάκι είναι η Ευαγγελία. Η Ευαγγελία η Σερένη. Όταν ήταν, πόσο χρονών? 2. Μα πώς οι γονείς σου δεν υπάρχουν να γέννησε? Με γέννησαν στη Γερμανία, με φέραν με αφήσαν όταν ήμουν 2 μηνών στην Ελλάδα και φύγαν εκείνοι για να πάνε να εργαστούν. Γιατί τότε υπήρχε πολύ φτώχεια, παιδιά. Σήμερα παραπονιόμαστε ότι υπάρχει κρίση. Έχετε ακούσει για την κρίση όλοι? Κρίση και κρίση. Δεν έχετε ακούσει? Ποιος δεν άκουσε για την κρίση? Είτε στην τηλεόραση είτε στο σπίτι του. Κανένας από εσάς δεν άκουσε για την κρίση? Μου σας σηκώσετε το χέρι. Μπράβο, παιδιά. Αυτό πάει να πει ή πως οι γονείς σας προστατεύουν ή πως πραγματικά δεν υπάρχει και κάτι ξέρετε. Λοιπόν, η κρίση είναι ένα φτιαχτό πράγμα, αλλά δεν θα πούμε τώρα για αυτό πολλά. Είναι αυτό που λένε, εκεί που ήσουν καλά, τώρα να μην είσαι. Είναι την εποχή λοιπόν που εγώ ήμουν τόσο μικρή. Η Ελλάδα μας ήταν πάρα πολύ φτωχή. Και πάρα πολλοί Έλληνες γονείς, ζευγάρια, αναγκάζονταν να πηγαίνουν στο εξωτερικό, στη Γερμανία, στην Αμερική, στην Αυστραλία, για να βρουν δουλειά, να μπορέσουν να βγάλουν λίγα χρήματα και να ζήσουν καλύτερα τα επόμενα χρόνια. Ή να μπορέσουν να γυρίσουν κάποια στιγμή στα παιδιά τους. Ή να μπορέσουν να πάρουν τα παιδιά τους μαζί τους για να μεγαλώσουν μαζί. Αλλιώς τα κράταγε η γιαγιά, ο παππούς, όποιοι υπήρχαν. Και εκείνοι τα βλέπανε μετά από χρόνια. Εγώ διαβάζω 100 βιβλία. Υπάρχουν και άλλα βιβλία εκτός από τα παραμύθια που σας ενδιαφέρουν. Όπως, πες εσύ παραμύθια, ναι. Το βιβλίο του Χριστού. Σήμερα είναι εδώ, γιατί και εγώ είχα την τύχη να εκδοθεί ένα βιβλίο που να έχει μέσα τις ζωγραφιές μου και τα ποίηματά μου, που είναι το καθένα γραμμένο για κάθε ζωγραφιά. Αυτό είναι το βιβλίο, αυτό είναι το εξωτερικό του. Και εδώ μέσα, πώς είναι περίπου αυτό το βιβλίο φτιαγμένο. Σε τι διαφέρει ένα ποίημα? Όταν γράφουμε ένα ποίημα, αυτό που κάνουμε με λίγα λόγια λέμε πολλά πράγματα. Πολλά συναισθήματα, πολλές σκέψεις. Και κάποιες φορές ο καθένας όταν διαβάζει ένα ποίημα βγάζει το δικό του συμπέρασμα. Ναι. Είναι τη δική του ερμηνεία. Ναι. Το πινακάκι που κάνει εδώ. Σε αυτό είναι το πινακάκι που ζωγράφησε η προηγούμενη τάξη που παρακολούθησε. Να σκεφτείτε δικά σας πράγματα, να φανταστείτε και να ζωγραφίσετε και να γράψετε παρέα. Και μετά και να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε. Όχι? Ναι! Ωραία. Λοιπόν, έβαλα αυτή την εικόνα για να σας θυμίζει εσάς τις παρέες σας. Το θέμα είναι να συναντιόμαστε, να παίζουμε, να μοιραζόμαστε. Γιατί, όπως είπα και πριν στην άλλη τάξη, τι είναι οι φίλοι μας? Οι φίλοι είναι παράθυρα στον κόσμο. Όσους πιο πολλούς και καλούς φίλους έχουμε, τόσα πιο πολλά ανοίγματα και όψεις του κόσμου αυτού έχουμε. Το διάβασμα αρχίζει τώρα και δεν σταματάει ποτέ. Ο άνθρωπος που εξελίσσεται, που αναπτύσσεται και που θέλει να δημιουργήσει αυτόν τον κόσμο, να έχει δηλαδή πράγματα να δώσει στους άλλους, χρειάζεται να μορφώνεται συνεχώς. Να διαβάζετε πράγματα που σας αρέσουν. Εκτός από τα μαθήματα του σχολείου και από όσα σας λέει η δασκάλα σας. Ό,τι σας τραβάει η ψυχή σας να διαβάζετε, να προχωρήσετε. Να ξεκολλήσετε πια την πραγματική μόρφωση. Δεν θα σας δώσουν αυτά που αγαπάει η καρδιά σας. Θα αναπτύξουν αυτό που έχετε μέσα σας. Άλλο μπορεί να του ρωτήσει ότι διαβάζει για την κυπουρική. Και άλλο να πάει να φτιάξει έναν ωραίο κήπο. Και άλλη της αρέσει να διαβάζει αστρολογία. Και αύριο να θέλει να ασχοληθεί με την αστρολογία. Δεν ξέρουμε, όμως όταν κάνουμε αυτό που μας τραβάει η καρδιά μας, από τώρα που είστε μικροί, τόσο πιο σύντομα και εύκολα θα πάμε εκεί που χρειάζεται να πάμε ο καθένας. Και δεν είναι ανάγκη να διαλέξουμε όλοι τον ίδιο δρόμο. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι, παιδιά, γύρω μας είναι δίθεν. Τι εννοώ? Θα σας το πω με παράδειγμα. Τώρα είστε βέβαια πρώτη δημοτική και δεν έχετε αλλάξει πολλούς δασκάλους. Είναι όλοι το ίδιο. Την αγάπη που νιώθετε να σας δίνουν
δουλειά? Όχι. Εσείς που είστε τόσο μικρά παιδιά, ξέρετε πολύ καλά ποιος κάνει τη δουλειά του με χαρά, με αγάπη για σας. Ποιος έρχεται και του αρέσει που είναι εδώ. Και ας έφυγε από το σπίτι του κουρασμένος, ξενυχτισμένος ίσως το προηγούμενο βράδυ, κουρασμένος από τα δικά του παιδιά. Αυτό που θέλω να σας πω, να μπορέσετε μια μέρα να κάνετε αυτό που αγαπάτε, που σας αρέσει. Γιατί οτιδήποτε άλλο θα το βαριέστε, παιδιά. Και δεν θα το δίνετε με αγάπη, πείτε ότι πουλάτε ρούχα. Αν δεν σας αρέσει να επικοινωνείτε με τους ανθρώπους και να βλέπετε την ομορφιά, θα είστε ψεύτικοι. Και το μόνο που θα σκέφτεστε είναι πώς θα τα βάλετε στην τσέπη σας. Δεν θα βλέπετε τον άνθρωπο που έρχεται εκεί για να τον βοηθήσετε να διαλέξει ένα ρήμα. Δεν θα είστε ειλικρινείς μαζί του για να του δώσετε αυτό που και του ταιριάζει και είναι οικονομικό για εκείνο. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε τη δουλειά μας με αγάπη. Και έτσι το χόμπι σου να είναι επαγγελμά σου. Λέω ότι είναι η κυρία Θησίλα και μια μέρα ήταν άρρωστη και είχε έρθει εδώ με βήχα, με ένα κέφαλο. Ποιος ήρθε, ήθελε να είναι κοντά σας και εκείνη. Αν δεν της άρεσε η δουλειά αυτή, μπορεί να μην έχεις και μια δικαιολογία, μια ευκολία να μείνει σπίτι. Για σκεφτείτε το. Πολλοί άνθρωποι, παιδί μου, διαλέγουν δουλειές που δεν τους αρέσουν. Ο παπάς σας και εσείς. Όχι. Εδώ βλέπετε το γιο μου, το Κωνσταντίνο. Το κρατάει στα χέρια του την ανιψιά μου, την ευτυχία. Έχετε κάνει περίεργο εδώ σε αυτή τη φωτογραφία, παιδιά. Αναπηρικό καρότσι. Ναι, ο γιος μου ο Κωνσταντίνος, παιδιά, είναι σε αναπηρικό καρότσι ακόμα. Μπορεί να στέκεται με βοήθεια, όμως δεν περπατάει ακόμα μόνος του. Είναι ένα πάρα πολύ φωτεινό πλάσμα. Είναι πολύ αξιαγάπη το αγόρι. Και ο Θεός που είπες είναι αυτός που τον έστειλε σε μένα. Για να μάθω μέσα από τον Κωνσταντίνο πώς να αγαπώ περισσότερο τους ανθρώπους. Πώς να τους δέχομαι όπως είναι. Γιατί κανένας δεν είναι ίδιος με τον άλλον. Και κάποιοι διαφέρουν περισσότερο από τους άλλους γύρω μας. Δεν έχετε αγαπήσει πολλές φορές ζωάκια που δεν είναι και τόσο όμορφα. Έτσι είναι, παιδιά. Στη φύση έρχονται όλα έτσι όπως χρειάζεται να έρθουν. Εμείς οι άνθρωποι βάζουμε ετικέτες. Και λέμε αυτός είναι καλός, αυτός δεν είναι, αυτός είναι όμορφος, τον θέλω, αυτόν δεν τον θέλω. Και για να πούμε και για αυτό το θέμα που αγγίξαμε πριν για την κρίση, υπάρχουν άνθρωποι σήμερα που μπορεί να μην είναι όπως ο γιος μου, αλλά να έχουν άλλες δυσκολίες. Ξαφνικά να έχουν χάσει τις δουλειές τους. Να μην έχουν χρήματα να πάρουν τα βασικά. Αυτοί οι άνθρωποι, παιδιά, ζουν δύσκολα. Και αυτή τη στιγμή στο περιθώριο. Κάποιοι από αυτούς ψάχνουν στα σκουπίδια για να βρουν τροφή. Άλλοι δεν έχουν να στείλουν τα παιδιά τους στο σχολείο. Ήθελα να σας πω, μέσα από αυτά που θα σας δείξω, να μάθετε λίγο να κοιτάτε γύρω. Για να πάμε τώρα εδώ. Εδώ ναι είμαι εγώ. Είναι στους Δελφούς. Ξέρετε και τους Δελφούς. Θεωρείται το κέντρο της γης. Είναι ένας αρχαιολογικός χώρος στην Ελλάδα, στην πατρίδα μας. Πολύ φωτεινός, πολύ ενεργειακός χώρος. Και εν πάση περιπτώσει εκεί έγινε ένας διαγωνισμός από την Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών και επειδή κάποιο ποίημά μου βραβεύτηκε, πήγα εκεί για να το απαγγείλω για να πάρει την διάκριση που υπάρχουν πολλές μορφές τέχνης και με ό,τι και ασχολείται κανείς, πετυχαίνει να χαίρεται όταν κάτι φτιάχνει, δημιουργεί κάτι με τα χέρια του, γράφει, λέει ένα ποίημα, ένα τραγούδι, παρουσιάζει ένα θέατρο και ευτυχία όταν το μοιράζεται. Όπως σήμερα εγώ μαζί σας. Νιώθω ευτυχία που είμαι εδώ, που βλέπω τις φατσούλες σας, ακούω τις φωνές σας, μιλάμε, επικοινωνούμε, μοιραζόμαστε. Έτσι. Γι' αυτό αξίζει να ασχολείστε με τις τέχνες. Είναι το επόμενο που θέλω να σας πω. Αρχίσαμε με το διάβασμα. Το διάβασμα είναι ένας τρόπος να βλέπεις τον κόσμο. Μέσα από πολλές μορφές, μέσα από τις σελίδες ενός βιβλίου. Οι φίλοι είπαμε πριν, είναι τα παράθυρα στον κόσμο. Και η τέχνη, διάφορες μορφές τέχνης, είναι και αυτές παράθυρα στον κόσμο. Βγαίνουμε με το υλικό που έχει η καρδιά μας, με ό,τι φτιάξαμε τα χέρια μας, με ό,τι δημιουργεί το σώμα μας, γιατί άλλος χορεύει. Ο χορός είναι τέχνη. Και το μοιραζόμαστε με τον κόσμο. Ο χορός είναι τέχνη.
στάθηκε στα τριανταφυλλένια χέρια. Το βάρος τους σηκώσανε. Τα πόδια είναι στα στέγη. Χρυσό ο ήλιος έσταξε. Φωτιά η γη ζυγώνει. Το μυστικό το δίπλο. Το δάκρυ. Πολλοί άνθρωποι στον ίδιο πίνακα βλέπουν διαφορετικά πράγματα. Έτσι. Ακριβώς. Αυτό που βλέπει μέσα ο καθένας